Γνώσεις. Ποιος να το ξέρε? Τι κάνεις εκεί, Αλίκη? Μετράω τα άστρα, αλλά δεν τα καταφέρνω. Μπερδεύομαι. Μήπως εσύ ξέρεις πόσα είναι? Δεν ξέρω. Πάμε να βρούμε και τα άλλα παιδιά, μήπως αυτά γνωρίζουν? Πάμε, θέλω να το λύσω αυτό το μυστήριο. Πήγαν λοιπόν η Αλίκη και ο Γιάννης να βρουν τους φίλους τους, τη Σέβη, τον Τίμο και τη Ρέα, για να τους ρωτήσουν εάν έχουν μετρήσει τα άστρα και αν ξέρουν πόσα είναι. Σέβη, ξέρεις πόσα είναι τα αστέρια? Όχι, δεν ξέρω. Μήπως εσύ, Ρέα, έχεις διαβάσει σε κάποιο βιβλίο πόσα είναι? Όχι, ούτε εγώ ξέρω. Σε κανένα βιβλίο από αυτά που έχω διαβάσει δεν το γράφει. Εγώ ξέρω, φώναξε ο Τίμος. Είναι αμέτρητα. Τα παιδιά άρχισαν τα γέλια, πειράζοντας τον Τίμο και καλώντας τον να σταματήσει τα αστεία. Όμως η απορία τους δεν είχε λυθεί. Έτσι αποφάσισαν να στραφούν αλλού. Πρώτα πήγαν στα ζώα. Καλή μας αγελάδα, μήπως ξέρεις πόσα είναι τα αστέρια? Δυστυχώς, παιδιά μου, οι γνώσεις μου είναι περιορισμένες. Εγώ ξέρω κάθε πότε θα έρθουν να με αρμέξουν, κάθε πότε θα βοσκήσω στο χορτάρι και κάθε πότε έρχεται ο κτηνίατρος. Απογοητευμένα τα παιδιά προχώρησαν παρακάτω. Σκυλάκι, μήπως ξέρεις πόσα είναι τα αστέρια? Μακάρι να ήξερα. Εγώ το μόνο που μπορώ να σας πω είναι κάθε πότε έρχεται το αφεντικό μου, κάθε πότε μου δίνουν να φάω, πού θα βρω κόκαλα, τέτοια πράγματα. Τα παιδιά συνέχισαν το δρόμο τους και συνάντησαν το άλογο. Άλογο, ξέρεις εσύ πώς είναι τα άστρα? Δύσκολο αυτό που με ρωτάτε και δεν το ξέρω. Εγώ μπορώ να σας πω για τα πέταλα που μου φορούν, για τον καλπασμό, για τα γύρω χωράφια, για τη φοράδα που γέννησε. Για τα αστέρια δεν ξέρω. Λίγο παρακάτω τα παιδιά συνάντησαν τον Κόκορα. Κόκορα, μήπως εσύ ξέρεις πόσα είναι τα αστέρια? Πώς να ξέρω εγώ, παιδιά μου, πόσα είναι τα αστέρια? Οι γνώσεις μου είναι περιορισμένες. Εγώ ξέρω κάθε πότε γεννούν οι κότες, πότε πρέπει να λαλώ και να ξυπνώ ζώα και ανθρώπους, πώς τσιμπώ την τροφή μου. Συνεχίζοντας το δρόμο τους, τα παιδιά συνάντησαν το γάιδαρο. Καλέ μου γαϊδαράκο, μήπως έχεις μετρήσει ποτέ τα αστέρια? Όχι, δεν ξέρω να μετράω. Ξέρω όμως άλλα πράγματα. Πόσο σανό μπορώ να κουβαλήσω, ποιο δρόμο παίρνω για να πάω στο παζάρι, κάθε πότε σταματώ για να κατέβει το αφεντικό μου. Αυτή τη φορά τα παιδιά απογοητεύτηκαν για τα καλά, αφού κανένα ζώο δεν ήξερε την απάντηση που τόσο ήθελαν. Περπατώντας σιγά σιγά και συζητώντας, κατέληξαν στο σπίτι της Αλίκης. Εκεί ήταν η μητέρα της, η κυρία Έλλη. «Μαμά, μήπως ξέρεις πόσα είναι τα αστέρια?» τη ρώτησε η Αλίκη. «Δεν ξέρω, παιδί μου, γιατί δεν ανοίγεις μια εγκυκλοπαίδεια? Εκεί θα βρεις την απάντηση που ψάχνεις». «Αχ, μαμά, έχεις δίκιο. Κρίμα να μην το σκεφτώ νωρίτερα». Με τα παιδιά γυρίσαμε όλη τη φάρμα και ρωτήσαμε τα ζώα, αλλά κανένα δεν ήξερε να μας απαντήσει. Το καθένα ήξερε άλλα πράγματα. Χάσαμε τόσο χρόνο και κουραστήκαμε τόσο πολύ. Στερνή μου γνώση να σ' είχα πρώτα, Αλίκη.